Υπάρχει μια φράση που τη ξέρουμε όλοι μας. Ένα μήλο την ημέρα το γιατρό τον κάνει πέρα, αλλά λίγοι άνθρωποι γνωρίζουν ότι και η μπανάνα όπως και το μήλο μπορεί να κάνει το γιατρό πέρα. Τα ωφέλη της μπανάνας προέρχονται από τις πολλές βιταμίνες και τα θρεπτικά συστατικά που περιέχει. Ορισμένες από τις θρεπτικές ουσίες και τις ενώσεις στις μπανάνες είναι οι υδατάνθρακες, οι βιταμίνες Α, Σ και Β6, ο σίδηρος, ο φόσφορος, το ασβέστιο, το μαγνήσιο, ο ψευδάργυρος, το νάτριο, το κάλιο και τα φυσικά σάκχαρα, όπως η σακχαρόζη, φρουκτόζη και η γλυκόζη. Όλα αυτά κάνουν την μπανάνα ένα σούπερ φρούτο. Τα 10 ωφέλη της μπανάνας για την υγεία. 1. Ρυθμίζει τις κινήσεις του εντέρου. Οι ακανόνιστες κινήσεις του εντέρου μπορούν εύκολα να επιληθούν με την κατανάλωση μπανάνας. Οι μπανάνες περιέχουν μια καλή ποσότητα αδιάλυτης ίνας που ταξιδεύει μέσω του πεπτικού συστήματος, σκουπίζει τα απόβλητα και παράγει εντερικές κινήσεις που είναι ομαλές. Ωστόσο, η κατανάλωση μεγάλης ποσότητας μπανάνας και η κατάποση μικρής ποσότητας νερού μπορεί να συμβάλλει στη δυσκολιότητα. Επιπλέον, η κατανάλωση μπανάνας που δεν είναι πλήρως ώριμη μπορεί επίσης να οδηγήσει σε δυσκολιότητα και αέρια. Έτσι θυμηθείτε να καταναλώνετε ώριμες μπανάνες και να πίνετε αρκετό νερό την ημέρα. Ταυτόχρονα, οι μπανάνες βοηθούν στη θεραπεία της διάρειας επειδή περιέχουν πικτίνη, μια υδατοδιαλυτή ίνα που δρά ως παράγοντας πικτωματοποίησης και βοηθά στην απορρόφηση υγρών στα έντερα. 2. Παρέχει ενέργεια. Οι μπανάνες έχουν ένα μοναδικό μείγμα βιταμινών, μετάλλων και υδατανθράκων παρέχοντας γρήγορα ποσά ενέργειας. Επιπλέον, οι μπανάνες έχουν ένα υγιές μείγμα 3 φυσικών σακχάρων, της γλυκόζης, της σακχαρόζης και της φρουκτόζης. Ο συνδυασμός αυτών των σακχάρων παρέχει μεγάλα ποσά ενέργειας. Οι μπανάνες είναι ένα από τα λίγα φρούτα που περιέχουν σύνθετους και απλούς υδατάνθρακες. Οι σύνθετοι υδατάνθρακες σας παρέχουν αντοχή και οι απλοί υδατάνθρακες σας δίνουν γρήγορη ενέργεια. Η κατανάλωση μόνο 2 μπανανών θα σας δώσει αρκετή ενέργεια για να κάνετε ασκήσεις για 90 λεπτά. 3. Ανακουφίζει από τα έλκη του στομάχου. Οι μπανάνες είναι ευεργετικές για την υγεία του στομάχου με 2 τρόπους. Πρώτον, αρκετές ουσίες στις μπανάνες βοηθούν στην παραγωγή παχύτερης επικάλυψης προστατευτικής βλένας στο στομάχι που χρησιμεύει ως φραγμός έναντι των οξέων του στομάχου. Βοηθούν επίσης στην εξουδετερώση της οξύτητας των τροφίμων, που μπορεί να συμβάλλει στο σχηματισμό των ελκών. Δεύτερον, οι μπανάνες περιέχουν αναστολής πρωτεάσεις που βοηθούν στην εξάλειψη των βακτηρίων στο στομάχι, η οποία είναι μία από τις κύριες αιτίες του έλκους του στομάχου. 4. Υγιή καρδιά. Οι μπανάνες είναι πλούσιες σε κάλιο, έναν μεταλλικό ηλεκτρολίτη που είναι απαραίτητος για την καρδιά σας. Το κάλιο ταξιδεύει στα κύτταρα μέσω του σώματος σας και βοηθά το κυκλοφορικό σύστημα να μεταφέρει οξυγόνο στον εγκέφαλο. Αυτό βοηθά επίσης τη διατήρηση ενός κανονικού καρδιακού ρυθμού και μιας επαρκούς ισορροπίας του νερού στο σώμα. Οι άνθρωποι που καταναλώνουν τροφές πλούσιες σε κάλιο, όπως οι μπανάνες,
έχουν μειωμένο κίνδυνο εγκεφαλικού επεισοδίου, ρυθμίζουν την αρτηριακή πίεση και αποτρέπουν διάφορες καρδιακές παθήσεις. 5. Βοηθά στην απώλεια βάρους. Οι μπανάνες έχουν χαμηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά και υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες και βιταμίνες. Οι φυτικές ίνες στις μπανάνες απορροφούν τα υγρά και καταλαμβάνουν πολύ χώρο στο στομάχι, το οποίο σας κρατά χορτάτους για περισσότερο χρόνο. Επιπλέον, αυξάνουν το μεταβολισμό, χάρη στις διάφορες βιταμίνες Β. Η φυσική γλυκιά γεύση επιβραδύνει επίσης τις λιγούρες για γλυκό. Τα ωφέλη της μπανάνας προέρχονται από τις πολλές βιταμίνες και τα θρεπτικά συστατικά που περιέχει. 6. Αντιμετωπίζει την ανεμία. Οι μπανάνες είναι μια καλή πηγή σιδήρου για τους ανθρώπους που πάσχουν από ανεμία. Η έλλειψη σιδήρου αποτελεί βασικό παράγοντα αυτής της κατάστασης υγείας και η κατανάλωση τροφών πλούσιων σε σίδηρο θα βοηθήσει στην ανασύσταση αυτού του βασικού μεταλλικού στοιχείου. Η τακτική κατανάλωση μπανάνας μαζί με άλλες τροφές πλούσιες σε σίδηρο μπορεί να μειώσει σταδιακά τα συμπτώματα που σχετίζονται με την ανεμία. Συμπεριλαμβανομένης της κόπωσης, της ζάλης, των πονοκεφάλων, της κακής αναπνοής και του γρήγορου καρδιακού παλμού. 7. Θεραπεύει την πρωινή αδιαθεσία. Εάν είστε έγκυος και ψάχνετε τρόπους για να καταπολεμήσετε την πρωινή αδιαθεσία, φάτε μια μπανάνα. Οι κατευναστικές της ιδιότητες βοηθούν στην ανασύσταση του σώματος και στην αποκατάσταση ενός υγιούς επίπεδου γλυκόζης στο αίμα. Αυτό με τη σειρά του βοηθά στην καταπολέμηση της ναυτίας. Οι γυναίκες που είναι έγκυος συνιστάται να τρώνε μια μπανάνα ενώ ξυπνάνε το πρωί και μετά από κάθε γεύμα. Επιπλέον, οι μπανάνες έχουν αρκετά θρεπτικά συστατικά που μπορούν να βοηθήσουν στο να ανέβει η διάθεση σας αλλά και στην υποστήριξη της φυσικής ανάπτυξης του αγέννητου μωρού σας. 8. Προάγει την υγεία των ματιών. Οι μπανάνες περιέχουν βιταμίνη Α, μια λιποδιαλυτή βιταμίνη που είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία των ματιών. Η επαρκής ημερήσια πρόσληψη της βιταμίνης Α μειώνει επίσης τον κίνδυνο της κακής νυχτερινής όρασης. Σύμφωνα με μια μελέτη που δημοσιεύθηκε στο επιστημονικό έντυπο Archives of Ophthalmology, η κατανάλωση 3 ή περισσότερων μερίδων μπανανών την ημέρα μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο της ηλικιακής εκφύλισης της οχράς κοιλίδας. Η κύρια αιτία απώλειας της όρασης σε ενήλικες μεγαλύτερης ηλικίας κατά 36%, σε αντίθεση με τα άτομα που καταναλώνουν λιγότερο από όμικρον με τόνο, τη 1,5 μερίδα ημερησίως. 9. Καταπραίνει τα συμπτώματα του τσιμπήματος των κουνουπιών. Τα τσιμπήματα κουνουπιών προκαλούν πολύ φαγούρα και μερικές φορές είναι επώδυνα. Μπορείτε να αντιμετωπίσετε αυτά τα συμπτώματα με φλούδες μπανάνας. Τρίψτε το εσωτερικό της φλούδας μπανάνας στη πληγήσα περιοχή για περίπου 5 με 10 λεπτά. Αυτό θα βοηθήσει στη μείωση του κνισμού και του πριξίματος. Στην πραγματικότητα, αυτή η απλή θεραπεία συχνά λειτουργεί καλύτερα από τις κρέμες ή τα φάρμακα που πουλούνται στο φαρμακείο. 10. Βοηθά στον έλεγχο της κατάθλιψης. Σύμφωνα με μια πρόσφατη έρευνα που έγινε σε άτομα που πάσχουν από κατάθλιψη, πολλοί συμμετέχοντες αισθάνθηκαν πολύ καλύτερα αφού έφαγαν μια μπανάνα. Οι μπανάνες περιέχουν τριπτοφάνη,
έναν τύπο πρωτεΐνης που το σώμα μετατρέπει σε σερωτονίνη, το οποίο είναι γνωστό ότι βοηθά να χαλαρώσετε, να βελτιώσετε τη διάθεσή σας και, γενικά σας κάνει να αισθάνεστε πιο ευτυχισμένοι. Επίσης, όταν υποφέρετε από αϊπνία λόγω κατάθλιψης, μπορείτε να φάτε μπανάνα πριν από τον ύπνο. Η τριπτοφάνη σας θα σας βοηθήσει να κοιμηθείτε καλύτερα. Οι μπανάνες περιέχουν επίσης τυροσίνη, ένα αμινοξύ που αυξάνει τα επίπεδα της νορεπινεφρίνης και της ντοπαμίνης. Τα χαμηλά επίπεδα αυτών των νευροδιαβιβαστών που διεγείρουν την εγκεφαλική δραστηριότητα, την εγρήγορση και τη συγκέντρωση συσχετίζονται συχνά με την κατάθλιψη. Μην ξεχάσετε να προσθέσετε τις μπανάνες στη διατροφή σας. Είναι φθηνές και παρέχουν πάρα πολλά ωφέλη για την υγεία σας. Επίσης οι μπανάνες είναι μια εξαιρετική επιλογή για ένα υγιεινό γλυκό σνακ μεταξύ των γευμάτων σας.